Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Από σήμερα εγκαινιάζουμε στην Εγνατία Τηλεόραση μια καινούρια σειρά εβδομαδιαίων εκπομπών που καλώς εχόντων των πραγμάτων θα ολοκληρωθούν το Μάιο του 2013. Πρόκειται για μια σειρά διαδρομών που θέλουμε να κάνουμε με όχημα την Εγνατία Τηλεόραση και με συνεπιβάτες όχι μόνο τους καλεσμένους μας, αλλά και όλους εσάς που παρακολουθείτε αυτή την ώρα την εκπομπή μας, καθώς και άλλους που θα θελήσουν στην πορεία να γίνουν συνεπιβάτες μας. Είναι η εκπομπή Αφετηρία. Αφετηρία για αυτή την εκπομπή υπήρξε η θέλησή μας. Η θέλησή μου, η θέληση των υπευθύνων του καναλιού, η θέληση των συνεργατών αυτής της εκπομπής να ερευνούμε θέματα που αφορούν τη ζωή μας. Όχι όμως με κομματικές λογικές, όχι μέσα από λογικές σκοπιμότητας, γενικά όχι μέσα από λογικές που οδήγησαν την Ελλάδα, αλλά και εμάς τους ίδιους, σε αυτή την κρίση που βρισκόμαστε σήμερα. Στη σημερινή αφετηρία, την πρώτη αυτή στη σειρά των εκπομπών για την περίοδο 2012-2013, επιλέξαμε να ασχοληθούμε με ένα καυτό θέμα. Ήδη από το 2010 η Ελλάδα βρίσκεται σε ένα κρίσιμο σταυροδρόμι. Ήδη οι Ελληνίδες και οι Έλληνες συνεχίζουμε να αναρωτιόμαστε πού πάμε, γιατί οδηγηθήκαμε σε αυτή την κατάσταση. Είναι όμως ανάγκη να αναρωτηθούμε και το τι Ελλάδα θέλουμε ή καλύτερα ποια Ελλάδα δεν θέλουμε. Η Ελλάδα βρίσκεται στο τρίτο κατά σειράν μνημόνιο και πολλοί είναι εκείνοι που αναρωτιούνται, θα είναι άραγε το τελευταίο? Κάποιοι πολίτες και κάποιοι πολιτικοί, κάποιοι οικονομολόγοι του εσωτερικού και κυρίως του εξωτερικού έχουν εκφράσει την άποψη ότι η Ελλάδα έχει μόνο μία ελπίδα σωτηρίας. Ποια είναι αυτή? Να πάμε στο εθνικό μας νόμισμα, να επιστρέψουμε στη δραχμή, να κόψουμε άφθονο χρήμα, να το υποτιμήσουμε και έτσι να υπηρετήσουμε τις ανάγκες αυτής της χώρας που θα βρει την ανάκαμψή της και το δρόμο της, όπως πρώτα. Υπάρχει όμως και η αντίθετη άποψη, ότι δηλαδή η επιστροφή στη δραχμή θα ήταν καταστροφική. Υπάρχει κόσμος που δεν ξέρει από οικονομικά ή δεν έχει κάποια κρίση του παρελθόντος, όπου η Ελλάδα πέρασε από διάφορες κρίσεις και δυσκολίες. Υπάρχει κόσμος λοιπόν που θεωρεί ότι είναι μια καλή λύση η επιστροφή στη δραχμή. Υπάρχει όμως και ένας άλλος κόσμος που έχει πάθει σύγχυση και δεν ξέρει πού πατά και πού πηγαίνει, για να χρησιμοποιήσουμε εδώ και έναν παλιό στίχο του Διονύση Σαββόπουλου. Στη σημερινή μας εκπομπή φιλοξενούμε δηλώσεις συμπολιτών μας που όμως δεν βρίσκονται σε θέσεις πολιτικής εξουσίας. Φιλοξενούμε λοιπόν δηλώσεις 4 οικονομολόγων, τη δήλωση ενός Προέδρου Τράπεζας, την άποψη ενός αγρότη ο οποίος για ένα διάστημα θύτευσε στη Βουλή των Ελλήνων, καθώς επίσης φιλοξενούμε και τη μαρτυρία ενός συμπολίτη μας που θυμάται αυτά που έζησε στα δύσκολα χρόνια της κατοχής με τα πληθωριστικά χαρτονομίσματα. Ευρώ ή δραχμή λοιπόν? Εγώ έχω γεννηθεί το 1930. Καταλαβαίνετε ότι έζησα την περίοδο λίγο μπροστά από τον πόλεμο και εν συνεχεία την κατοχή και μετέπειτα. Εκείνο που θυμάμαι στην περίοδο του μεταξά, θα έλεγα, ήταν τα τρίπια χαρτονομίσματα, τα τρίπια, τα λεγόμενα γκοτσαμάνικα. Ήταν η ονομαστική τους αξία το χιλιάρικο φερρυπίν, αλλά η πραγματική του αξία ήταν 750 δραχμές. Ήταν ένα εσωτερικό δάνειο που είχε κάνει τότε η κυβέρνηση. Και όσοι είχαν καταθέσει στην τράπεζα χάσανε ένα μεγάλο ποσοστό. Την περίοδο της κατοχής ήταν τα πληθωριστικά νομίσματα που τα λέγαμε πλατανόφυλλα. Η αξία τους ήταν μηδαμινή. Τη μια μέρα το χιλιάρικο ήταν χιλιάρικο αλλά δεν αγόραζε τίποτα, την άλλη γινόταν 100.000 και πάλι δεν αγόραζε τίποτα. Για να καταλάβετε την αξία των χρημάτων τότε, για να πάρει κανένας ένα κιλό ψωμί, μία οκά ψωμί έπρεπε να έχει 2 οκάδες χαρτονομίσματα. Αυτή ήταν η αξία των χρημάτων εκείνης της εποχής. Ύστερα από τον πόλεμο ξεκίνησε η ανασυγκρότηση της χώρας. Βέβαια για μας ξεκίνησε αργά. Μεσολάβησε ο εμφύλιος πόλεμος,
ο οποίος τράβηξε τη χώρα πολύ πίσω, την πήγε πάρα πολύ πίσω. Ουσιαστικά μιλάμε για ανάκαμψη της οικονομίας την δεκαετία του 50. Την δεκαετία του 50 η σχέση της δραχμής με το δολάριο τότε ήταν 15 δραχμές ένα δολάριο. Αυτό δεν κράτησε πολύ. Πρέπει να ήταν το 1954 η πρώτη υποτίμηση που είχε γίνει με Υπουργό Οικονομικών τον κύριο Μαρκεζίνη και το δολάριο, η ισοτιμία δολαρίου με τη δραχμή έγινε 30 δραχμές ένα δολάριο. Δηλαδή διπλασιάστηκε η τιμή του δολαρίου, η αξία του δολαρίου. Από εκεί και πέρα ακολούθησαν πολλές υποτιμήσεις. Την δεκαετία του 60 μέχρι και το 65 που θυμάμαι γιατί ήμουν στη Γερμανία τότε, η τιμή του μάρκου ήταν 7,5 δραχμές, η επίσημη τιμή. Η ανεπίσημη τιμή έφτανε 9 δραχμές με ένα μάρκο. Όταν πηγαίναμε να χαλάσουμε χρήματα σε καμιά γερμανική τράπεζα, ελληνικά χρήματα, η ισοτιμία τότε έφτανε τα 9 δραχμές με ένα μάρκο. Και ερχόμαστε στην περίοδο που μπαίνουμε στην Νομισματική Ένωση και βλέπουμε η ισοτιμία του δολαρίου εκείνη την εποχή που μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση ήταν 300 δραχμές ένα δολάριο και για το μάρκο ήταν 170 δραχμές ένα μάρκο. Καταλαβαίνετε να πούμε πόσο αδύναμο ήταν το ελληνικό φράγκο, η ελληνική δραχμή. Μέσα σε 40-50 χρόνια είχε χάσει αξία πάνω από 300%. Αυτή τη δραχμή θέλουν αυτοί που επιθυμούν αυτή τη στιγμή να επανέλθουμε στη δραχμή. Για πρώτη φορά η Ελλάδα είχε, θα έλεγα, ισχυρό νόμισμα από την ένταξή μας στην Νομισματική Ένωση. Και τούτο διότι το ευρώ ήταν ένα νόμισμα όχι μόνο για την Ελλάδα αλλά για 17 χώρες και μάλιστα χώρες με ισχυρή οικονομία. Εάν σε αυτήν την κρίση ήμασταν στη δραχμή, τα χρήματα της δραχμής θα ήταν όπως ήταν τα κατοχικά. Πλατανόφυλλα. Πλατανόφυλλα, ακριβώς, πλατανόφυλλα. Και δεν νομίζω ότι αυτό συμφέρει σε κανένα. Θέλετε να σας πω, χαρακτηριστικά θυμάμαι την περίοδο εκείνη, δηλαδή της κατοχής, πουλούσε ο άλλος 2 αυγά και πήγαινε εξοφλούσε την τράπεζα, το χρέος του στην τράπεζα με τα χρήματα που έπαιρνε από 2 αυγά. Αυτά θέλουμε. Για πρώτη φορά έχουμε ένα ισχυρό νόμισμα και αντί να είμαστε ευχαριστημένοι γιατί είμαστε μέσα στην Νομισματική Ένωση, μιλάμε τώρα για επαναφορά της δραχμής. Δεν μπορώ να την καταλάβω αυτή τη λογική. Ή δεν ζήσανε αυτή την κατάσταση που ζήσαμε εμείς με τη δραχμή, είτε έχουν τελείως άγνοια. Για ιστορικό πισωγύρισμα της χώρας, αν επιστρέψει η Ελλάδα στη δραχμή, έκανε λόγο ο οικονομολόγος και μέλος της Συνέλευσης των Αντιπροσώπων του Οικονομικού Επιμελητηρίου Ελλάδας, Ξενοφών Μπαραλιάκος. Καταρχήν, βγαίνω από το ευρώ, δεν είναι και τόσο εύκολο, ώστε να είναι η δικιά μας επιλογή. Κατά δεύτερον, αυτό που θα είχα να σας επισημάνω είναι ότι σε περίπτωση εξόδου μας από το ευρώ, θα μιλούσαμε για ένα ιστορικό πισωγύρισμα της χώρας μας. Δηλαδή, θα γινούσαμε 40-50 χρόνια προς τα πίσω. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι μια έξοδό μας από το ευρώ είναι αυτόματα μια χρεοκοπία. Έτσι, μια πραγματική χρεοκοπία. Όσο και αν λέγεται ότι σήμερα είμαστε χρεοκοπημένοι ή οτιδήποτε άλλο. Γιατί μιλάμε για μια στάση πληρωμών τόσο στο εξωτερικό και όσο και στο εσωτερικό. Αυτό θα γινόταν την επόμενη μέρα. Δηλαδή θα γινόταν, αν σήμερα το βράδυ αποφασιζόταν, αύριο το πρωί θα έχουμε όλα αυτά τα φαινόμενα. Αφενός σημαίνει αυτό. Αφετέρου, αν θέλετε να μιλήσουμε για την καθημερινότητά μας, τι σημαίνει αυτό, έτσι, τι σημαίνει η επιστροφή μας στη δραχμή, στη νέα δραχμή, ή όπως αλλιώς θα λεγόταν το νέο νόμισμα, και η έξοδό μας από το ευρώ. Ας μιλήσουμε για τις οικογένειές μας, για τη ζωή μας. Τι θα σήμαινε στους μισθούς και τις συντάξεις, στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα. Αφενός μένει το δημόσιο
που δεν θα δούλευε κανένας εισπρακτικός μηχανισμός, διότι δεν θα είχαν από κάπου να πάρουν. Να διευκρινίσω πριν ότι μια τέτοια διαδικασία κρατάει χρόνο. Έτσι, δεν γίνεται σήμερα βγαίνω το ευρώ και αύριο πρέπει να πάμε στη δραχμή. Έτσι, σύμφωνα με κάποιες μελέτες που έχουν γίνει, στα πιθανά αυτά σενάρια τρόμου και φόβου, θέλει τουλάχιστον ένα εξάμηνο να τυπωθούν οι δραχμές, να οριστούν οι ισοτιμίες, να υπάρχει ένα μεσοδιάστημα ενδεχομένως και με τα δύο νομίσματα για την ομαλή προσαρμογή και ούτω καθεξής. Δεν γίνεται αυτόματα, δεν θα αποφασιστεί σήμερα το βράδυ και αύριο το πρωί θα γινόταν κάτι τέτοιο. Γι' αυτό λοιπόν σας έλεγα τις μισθούς και τις συντάξεις. Θα χρειαστεί το κράτος να έχει φοροεισπρακτικούς μηχανισμούς που δεν θα υπάρχουν, γιατί δεν θα υπάρχουν από πού να πάρουν. Δεν θα έχουν από πού να πάρουν. Άρα λοιπόν οι μισθοδοσίες και οι συντάξεις των δημοσίων υπαλλήλων θα ήταν μηδαμινές ως ελάχιστες, δηλαδή θα πληρωνόταν κάτι έναντι, όχι εις ολόκληρο όπως γίνεται σήμερα και ακόμα και με αυτές τις περικοπές που έχουν περάσει τα τελευταία χρόνια και με αυτές που περάσαν και χθες το βράδυ από τη Βουλή. Για τον ιδιωτικό τομέα, να μην σας περιγράψω καλύτερα, γιατί δεν θα υπήρχε αντικείμενο των περισσότερων ιδιωτών να λειτουργούν, από τη στιγμή που δεν θα υπήρχε οικονομική δραστηριότητα. Άρα λοιπόν, τόσο στις πωλήσεις, από τη στιγμή που δεν υπάρχουν αγοραστές, καταλαβαίνουμε, είναι οι νόμοι της αγοράς αυτοί, δεν θα υπήρχε αντικείμενο για οικονομική δραστηριότητα, δεν θα υπήρχε ανάγκη για να έχεις υπαλλήλους, δεν θα υπήρχαν δεν υπάρχει ρευστότητα για να πληρώσει τους υπαλλήλους στον ιδιωτικό τομέα. Η ανεργία, όπως είναι αυτονόητο, θα εκτινασόταν στα ύψη. Θα μιλούσαμε για 50 με 60% ανεργία και ειδικά στους νέους πολύ περισσότερο από ό,τι έχουμε σήμερα. Στην υγεία και στην παιδεία τα πράγματα θα ήταν εξαιρετικά δύσκολα, μιας και νοσοκομεία, φάρμακα, ιατροφαρμακευτική περίθαλψη δεν θα υπήρχαν πόροι για να χρηματοδοτήσουν τη λειτουργία τους. Το ίδιο και στην παιδεία. Και σήμερα υπάρχουν προβλήματα και στους δύο χώρους, και στην παιδεία και στην υγεία, αλλά δεν θα είναι. Είναι ελέγξιμα, είναι υποφερτά, στο πούμε έτσι, με όλες τις δυσκολίες. Δεν είναι απλή υπόθεση να πάμε στη δραχμή, υποστηρίζει ο Σωτήρης Γκούνας. Οικονομολόγος και σύμβουλος επιχειρήσεων εδώ στην Πιερία. Σε μια κλειστή οικονομία, επισημαίνει ο κύριος Γκούνας, η δραχμή μπορεί να αποτελεί εργαλείο ανάπτυξης, αλλά τα πράγματα είναι σήμερα πολύ διαφορετικά. Γι' αυτό σημειώνει ότι αν ως χώρα επιλέξουμε να επιστρέψουμε στη δραχμή, τότε θα υποστούμε μεγάλες στερήσεις, πολύ μεγάλες στερήσεις για 2-3 χρόνια. Και το ζήτημα βέβαια είναι αν αντέχουμε τέτοιες στερήσεις για τόσο χρονικό διάστημα. Θα πρέπει να κάνουμε μια μικρή αναδρομή στο νεότευτο ελληνικό κράτος από το 1821 μέχρι σήμερα, δηλαδή στα 200 περίπου σιγά χρόνια. Το 1821 πήραμε πολεμικά δάνεια από την Αγγλία, την φίλη μας εντός εισαγωγικών, και το 1827 ο δυστυχής Καποδίστριας όχι απλά επτόχευσε, ζήτησε νέο δάνειο και οι ξένες δυνάμεις δεν του το έδωσαν. Αμέσως είχε αντίδραση από το εσωτερικό, από τα τζάκια της εποχής και βεβαίως από τους πολεμιστές της εποχής. Αποτέλεσμα ήταν το γνωστό, ο θάνατός του. Ερχόμαστε στο 1843, επί Βαβαρών. Οι Βαβαροί, αρχίζει πάλι πρόβλημα κρίσης, αληθορίζουν με τη Ρωσία. Όταν οι Βαβαροί προσπάθησαν να κάνουν αυτό το πράγμα, την άλλη μέρα αγγλικά καράβια στο λιμάνι του Πειραιά, κατοχή. Ερχόμαστε στον Τρικούπη, Δελιγιάννης Τρικούπης, το 1893, με μια συνέχεια των δεδομένων. Βέβαια, ο Κρημαϊκός πόλεμος του 1854, εκεί έγινε ο αληθορισμός και τότε ήρθαν τα καράβια, οι κρίσεις κρατούν κάποιες δεκαετίες, κάποια χρόνια, δεν είναι εύκολη υπόθεση. Ερχόμαστε λοιπόν στο 1893, το δυστυχώς επτοχεύσαμε του Χαριλάου Τρικούπη. Και πάλι τα ίδια πράγματα. Και πάλι παρεμβάσεις. Τότε επιβάλλεται το μονοπόλιο, το γνωστό μονοπόλιο στους μεγαλύτερους, που έληξε μετά από 130 χρόνια. Δηλαδή φορολογία στο υνόπνευμα, στο πετρέλαιο, σε κάποια προϊόντα που πηγαίναν απευθείας στους εξωτερικούς δανειστές. Ερχόμαστε στο 1832. Στο 1932, συγγνώμη, στον Ελευθέριο Βενιζέλο,
ο οποίος και πάλι αρνείται να πληρώσει, είναι μια παλικαρίστικη αυτή η αντίληψη, αρνείται να πληρώσει. Έρχεται όμως ο μεταξάς, ο οποίος για να δείξει καλό πρόσωπο στο εξωτερικό, αρχίζει και πληρώνει τα δάνεια. Αυτή η ιστορική μικρή αναδρομή... Τότε πέσαμε και τότε σε πτώχευση. Ακριβώς, το 1932 και πάλι έχουμε πτώχευση. Έχουμε δηλαδή το 1827 μία πτώχευση, το 1843 δεύτερη πτώχευση, το 1893 άλλη πτώχευση, το 1932 άλλη πτώχευση. Όλα αυτά τα γεγονότα είναι οικονομικές κρίσεις, δεν είναι απλώς μια πτώχευση, είναι ένα σύνολο οικονομικής κρίσης. Διότι τι συνέβη? Είχαμε εξαγωγή της ταφίδας τα χρόνια εκείνα, στη συνέχεια εξαγωγή του καπνού και αυτό βοηθούσε γιατί θα φτάσουμε μέχρι τη σημασία του. Και βεβαίως ερχόμαστε το 1929, που γίνεται η διεθνής παγκόσμια, στην πούμε τότε, κρίση της Αμερικής. Γιατί έγινε η κρίση της Αμερικής? Υπήρξε υπερπαραγωγή, σύμφωνα με το σύστημα Ford, την εν σειρά παραγωγή λέμε στην οικονομία, όπου αυξήθηκε η παραγωγικότητα σε μεγάλο βαθμό. Δεν υπήρχε όμως καταναλωτικό κοινό με οικονομική δύναμη να αγοράσει τα παραγόμενα προϊόντα και έτσι κατέρευσαν οι ίδιες επιχειρήσεις. Δηλαδή, ο ίδιος καπιταλισμός. Να σας πω κάτι άλλο. Οι μακροοικονομολόγοι λένε το εξής, οι παλαιοί. Στην καμπύλη της ανάπτυξης και της ύφεσης υπάρχουν πόλεμοι. Από την αρχή της καμπύλης μέχρι το τέλος. Σήμερα δεν γίνονται πόλεμοι. Και βέβαια, μάλιστα το έβλεπαν περίπου στα 30 χρόνια. Και αν δούμε ιστορικά, υπήρχαν πόλεμοι στα 30 χρόνια. Όλα αυτά λοιπόν τα γεγονότα πρέπει να μας προβληματίσουν. Πάντοτε στις 4 ιστορικές πτωχεύσεις τις ελληνικές, όταν πήγαμε να σηκώσουμε κεφάλι, οι ξένες δυνάμεις, οι ξένοι δανειστές, οι καπιταλιστές, ο καπιταλισμός επενέβηναν με πολεμικό τρόπο ως σαν προτεκτοράτο αντιμετώπιζαν την Ελλάδα. Δυστυχώς η ιστορία επαναλαμβάνεται. Γνωρίζουμε εμείς αυτή τη στιγμή από την πίσω πόρτα τι προβλήματα θα μας δημιουργήσουν οι ξένοι φίλοι μας εντός εισαγωγικών πάντοτε με τους γείτονές μας που πολλές φορές βρισκόμαστε σε εχθρική κατάσταση ή αν πάση περιπτώσει έχουμε να διαχωρίσουμε συμφέροντα. Τον πλούτο μας θα μας το αφήσουν να τον διαχειριστούμε εμείς. Υπάρχουν μια σειρά από ερωτήματα ιστορικά τα οποία πρέπει να μας διδάξουν. Κάτι άλλο. Σήμερα το εμπορικό ισοζύγιο εξωτερικών συναλλαγών, δηλαδή το τι εμπορεύματα εξάγουμε και το τι εμπορεύματα εισάγουμε, είναι 1/3. Δηλαδή προστιθέμενη αξία ελληνική δεν υπάρχει. Είμαστε λαός υπερκαταναλωτικός. Μας δόθηκαν πολλές ευκαιρίες. Σαφώς υπάρχει η πολιτική ηγεσία η οποία έχει τις δικές της αδυναμίες και τις γνωρίζουμε. Δεν χρειάζεται να τις επαναλάβουμε τώρα το τι γίνεται και το ψάρι βρεβάει από το κεφάλι, σαφέστατα. Δόθηκαν δυνατότητες στο λαό αυτόν με αίμα του η γκασταρμπάιτερ διαδικασία της Γερμανίας που ήρθε η στροή συναλλάγματος και δεν υπήρχε πολιτική καθοδήγηση επένδυσης του χρήματος αυτού. Δεν έγιναν δηλαδή παραγωγικές μονάδες οι οποίες να απορροφήσουν τον κραδασμό του εργατικού δυναμικού, την απασχόληση γενικότερα, με αποτέλεσμα να δημιουργήσουμε δικές μας παραγωγές. Να έρθουμε σήμερα, με την Ευρωπαϊκή Ένωση, την φίλη μας. Όλα μας τα χωράφια είναι ακαλλιέργητα. Σε ένα κλίμα, σε μια μικρή Ελλάδα μεν, αλλά σε ένα κλίμα με ιδανικότατες φυσικές συνθήκες. Εισάγουμε σήμερα αγροτικά προϊόντα αξίας 5 δισεκατομμυρίων το χρόνο. Και το εμπορικό ισοζύγιο πολλές φορές τη δεκαετία του 1910 ξεπέρασε και τα 40 δισεκατομμύρια σε ένα ΑΕΠ των 200 δισεκατομμυρίων. Δηλαδή το 25% του ΑΕΠ μας έφευγε στο εξωτερικό. Σκεφτείτε μια οποιαδήποτε επιχείρηση. Όταν δεν παράγει και μόνο δανείζεται, την επόμενη μέρα τι θα γίνει? Οι δανειστές θα έχουν απαιτήσεις. Ή όταν παράγει λιγότερα. Όταν παράγει λιγότερα και εισάγει περισσότερα. Όταν δανείζεται, είχα επιχείρηση να έχει δάνεια 6 δις και παραγωγή 6 εκατομμύρια και παραγωγή 3 εκατομμύρια. Αν η σχέση των ιδιωτικών κεφαλαίων, των ιδίων κεφαλαίων όπως λέμε, με τα δανεικά δεν είναι στην μονάδα τουλάχιστον, τότε αυτή η επιχείρηση, έτσι πρέπει να δούμε το κράτος, είναι μοιραία καταδικασμένη να μην έχει πρόοδο και προκοπή. Μάλιστα. Στην προκειμένη περίπτωση μάλιστα έχουμε να κάνουμε με ξένους δανειστές, ιδιαίτερα με τους σκληρούς Άγγλους
και τους χειρότερους Γερμανούς, για να μην πω άλλες λέξεις. Αλλά εκείνοι είναι πατριώτες για τον τόπο τους. Εκείνοι δανείζουν και εισπράττουν για τον τόπο τους. Σήμερα εμείς φτάσαμε, οι Έλληνες πατριώτες, να εξάγουν με τρόπους έμεσους και άμεσους όλον τον ελληνικό πλούτο στις ξένες τράπεζες. Επενδύσεις δεν γίνονται. Πού πάμε λοιπόν? Και κάτι χειρότερο. Σήμερα έχουν καταλυθεί τα εθνικά οικονομικά σύνορα. Υπάρχουν 3 παγκόσμιοι οικονομικοί άξονες σήμερα. Ένας είναι η Ασία, δηλαδή η Κίνα και η Ινδία, η οποία μόνον εξάγει, εκπροσωπεί μάλιστα το 40% του παγκόσμιου πληθυσμού αυτό το σχήμα. Έχουμε τον δυτικό πολιτισμό, ας τον πούμε έτσι, δηλαδή προτεκτοράτο Ευρώπη σε σχέση με την Αμερική, και έχουμε και την πρώην Σοβιετική Ένωση, τη σημερινή Ρωσία. Έχουμε αυτές τις 3 υπερ-οικονομικές δυνάμεις, οι οποίες είναι υπερδυνάμεις εν γέννη, έχουν δική τους αυτάρκεια στα πάντα. Στον εξοπλισμό, στην παραγωγή, μάλιστα στην Κίνα, στην Ινδία ιδιαίτερα. Ο λαός αγωνίζεται εκεί για δεύτερο γεύμα, δηλαδή για 2 ευρώ την ημέρα. Πώς λοιπόν μπορούμε να ανταγωνιστούμε εμείς, εάν δεν δημιουργήσουμε δική μας εθνική περιουσία, αν δεν δημιουργήσουμε δική μας εθνική προστιθέμενη αξία, αν δεν δημιουργήσουμε δικά μας προϊόντα τα οποία να εξάγουμε? Επιτρέπεται να εισάγουμε τυρί, κρέας, σιτάρι, ψάρια, σιτάρι. Η Ελλάδα είναι ένα νησί επί της πραγματικότητας και εισάγουμε ψάρια, γιατί δεν είμαστε ικανοί, εντός εισαγωγικών, να δημιουργήσουμε ιχθυοτροφικές μονάδες που να έχουν επάρκεια. Δεν είμαστε ικανοί να δημιουργήσουμε κτηνοτροφικές μονάδες που να έχουν επάρκεια. Έχουμε όλες τις δυνατότητες αυτές, αλλά μας ενοχλεί η ποιότητα της ζωής. Είναι εκείνο το γνωστό που δεν παντρεύεται κάποιο κορίτσι του χωριού, τον κτηνοτρόφο πατριώτη της, και θέλει έναν ξένο. Ή πολλά παλικάρια σήμερα, άντρες, είναι ανήπαντροι. Είναι ελληνική πραγματικότητα. Είναι στο στοιχείο του ελληνικού πολιτισμού. Αυτά πρέπει να τα αποβάλουμε. Αυτά βέβαια αφορούν το λαό. Αφορούν την κοινωνία στο σύνολό της όμως. Πρέπει και οι πολιτικοί να δώσουν την δέουσα πολιτική εφικτή δυνατότητα, αλλά με πραγματικούς όρους και όχι πλασματικούς όρους. Δεν πρέπει οι πολιτικοί μας, για να εκλεγούν, να λένε μόνον τόσα επιθυμεί η κοινωνία, τα όσα επιθυμεί η κοινωνία, αλλά πρέπει να λένε την αλήθεια. Λυπούμε που θα το πω. Όλοι μας οι πολιτικοί, ακόμα και επιστήμονες κύρους που έγιναν στη συνέχεια πολιτικοί, δεν είπαν την πραγματική αλήθεια στο λαό. Λόγω του πολιτικού κόστους. Λόγω του πολιτικού κόστους. Ακόμα και ο Ανδρέας Παπανδρέου, όταν είπε εκείνο το γνωστό «Τσοβόλα δώσ' τα όλα», όσο αστείο και να ήταν, έχει την ιστορική του ευθύνη βέβαια, ο λαός δημιούργησε προσδοκίες. Αυτές οι προσδοκίες σήμερα πληρώνονται. Δυστυχώς όλες οι κυβερνήσεις δεν σκέφτηκαν ποτέ πατριωτικά και εθνικά. Δεν σκέφτηκαν τεχνοκρατικά, αλλά το εφικτόν, το επιθυμητόν, το αρεστόν, και η επιβίωσή τους, για να ακουστεί στο λαό, για να επιβιώσουν οι ίδιοι πολιτικά. Αυτό δεν είναι πατριωτισμός. Ο Γιώργος Αθανασίου, οικονομολόγος και μέλος του 4ου Περιφερειακού Τμήματος του Οικονομικού Επιμελητηρίου Ελλάδας, απαντώντας στο ερώτημα ευρώ ή δραχμή, ξεκαθαρίζει ότι δεν μπορεί να τίθεται καν θέμα συζήτησης μια επιστροφή στο προ-δεκαετίας εθνικό μας νόμισμα. Θεωρώ ότι η συμμετοχή μας, η παραμονή μας στο ευρώ θα πρέπει να είναι αυτός σκοπός, παρά τις δυσκολίες οι οποίες υπάρχουν. Θα πρέπει να είναι κάτι το οποίο μόνιμα θα πρέπει να επιδιώκουμε και θα πρέπει να είναι κάτι στο οποίο θα είμαστε υποχρεωμένοι να διατηρούμε συνεχή παρουσία. Το ερώτημα πλέον δεν είναι, θεωρώ κατά την εκτίμησή μου, το ερώτημα δεν είναι ναι ή όχι στο ευρώ. Το ερώτημα είναι ναι ή όχι σε ένα δυνατό ευρώ, με μια δυναμική η οποία θα μας επιτρέπει να υπερασπίζουμε αφενός τα εθνικά μας δικαιώματα, αφετέρου τις ανάγκες τις εσωτερικές, τις ανάγκες της εθνικής μας οικονομίας.
Για να το πετύχουμε αυτό, σίγουρα θέλουμε πολύ δρόμο. Έχουμε πολύ δρόμο ακόμα μπροστά μας και πρέπει να κάνουμε πολλά πράγματα έτσι ώστε να μπορέσουμε να είμαστε σε μια φάση να προσαρμοστούμε στις καινούργιες συνθήκες οι οποίες πλέον δημιουργούνται όχι μόνο στην εθνική και την ευρωπαϊκή οικονομία, στην παγκόσμια οικονομία θα ήθελα να πω. Ως εκ τούτου, κρίνω και εκτιμώ ότι είμαστε υποχρεωμένοι να κρατήσουμε την εθνική μας οικονομία στο ευρώ και να επιδιώξουμε την όσο το δυνατό καλύτερη προσαρμογή μας πλέον στις καινούργιες συνθήκες. Η Ευρώπη είναι η φυσική θέση της χώρας μας, λέει ο οικονομολόγος, πολιτικός επιστήμων, οικονομικός και πολιτικός αναλυτής Ιάκωβος Μπρουσκέλης. Και επομένως, όπως τονίζει, η Ελλάδα πρέπει να παραμείνει στην Ευρώπη και στο ευρώ. Δεν ενδείκνυται λοιπόν να επιστρέψει στη δραχμή. Είναι γεγονός πλέον ότι η Ευρώπη είναι η φυσική θέση της χώρας μας. Όχι μόνο σαν φυσική θέση, αλλά θα έλεγα και σαν γεωπολιτική θέση. Και αυτήν θα έλεγα ότι εστερνίστηκε ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, ο εθνάρχης τότε, και υπέγραψε την ένταξη της Ελλάδος στη μεγάλη ευρωπαϊκή οικογένεια. Έκτοτε η Ελλάδα πλέον κινείται και συνεχίζει να κινείται μέσα στα ευρωπαϊκά δρόμενα. Οι Ευρωπαίοι θελήσανε και δημιουργήσανε μία αλυσίδα κρατών, μεταξύ των οποίων και την Ελλάδα, την οποία θα έλεγα θέλανε να αντιγράψουν κατά τρόπον την αμερικανική οικογένεια, η οποία αποτελείται από ένα σύνολο μεγάλων περιφερειών και όχι κρατών. Κάτι αντίστοιχο βέβαια ήθελε και η Ευρώπη. Πράγμα το οποίο μέχρι ένα σημείο φαινόταν ότι πήγαινε καλά. Η Ελλάδα κινείται με τους δικούς της ρυθμούς θα έλεγα και ήλπιζε και ελπίζει ακόμη και σήμερα ότι η Ευρώπη θα την αγκαλιάζει όπως ξεκίνησε από την πρώτη στιγμή. Να όμως που όλα γύρισαν. Γύρισαν γιατί η Ελλάδα δεν φάνηκε συνεπής, δεν τήρησε τους κανόνες που έπρεπε να τηρήσει, φάνηκε άτολμη και αδύναμη να παρακολουθήσει τους ρυθμούς αυτούς που είχαν τα ευρωπαϊκά κράτη και μάλιστα έδωσε ένα διαφορετικό μήνυμα με το να μην είναι συνεπής, όπως είπα, σε πάρα πολλά πράγματα. Αυτό βέβαια οδήγησε στοιχειωδώς σιγά σιγά σε μία παρακμή. Άρχισε στην Ελλάδα να δημιουργείται ύφεση, η ύφεση αυτή να βαθαίνει όλο και περισσότερο και να δημιουργεί μια οικονομική και κοινωνική αταξία, η οποία τον τελευταίο καιρό αποτυπώθηκε έντονα θα έλεγα, όχι μόνο μέσα στην Ελλάδα, αλλά πέρασε και τα σύνορα. Με αποτέλεσμα να αρχίζουν να μας βλέπουν οι Ευρωπαίοι εταίροι μας ότι είμαστε ο αδύναμος κρίκος σε αυτή την αλυσίδα των κρατών. Αυτό βέβαια θα πω ότι οφείλεται και στην ατολμία των πολιτικών μας, οι οποίοι απεδείχθησαν κατώτεροι των περιστάσεων, αλλά και στο ότι εμείς πλέον δεν εφαρμόσαμε αυτά τα οποία έπρεπε. Η Ελλάδα, κύριε Γαλανέ, είχε τον πλούτο και έχει ακόμη τον πλούτο. Είχε τη δυνατότητα και έχει ακόμη τη δυνατότητα να ξεφύγει από αυτόν τον μαρασμό στον οποίο έχει περιέλθει εξαιτίας της. Θα ήταν καταστροφή της Ελλάδας μια επιστροφή της στη δραχμή, υποστηρίζει ο πρόεδρος της Συνεταιριστικής Τράπεζας Πιερίας, Νίκος Μιλιώτης. Προσωπική μου γνώμη είναι ότι ούτε που να το σκεφτόμαστε για να επιστρέψουμε πάλι στη δραχμή. Μέσα στο ευρώ και αν ακόμα χρειαστεί να ζήσουμε λίγο φτωχότερα. Μόνο εκεί θα αισθάνεται ασφάλεια και θα αισθανόμαστε ασφαλείς και εμείς αλλά και η οικονομία μας. Στο πρώτο μνημόνιο δεν πάρθηκαν όλα τα μέτρα που έπρεπε να έρθουν, ούτε στο δεύτερο. Πιστεύω τώρα με το τρίτο ίσως πάρθηκαν περισσότερα μέτρα που θα μας οδηγήσουν στην ανάκαμψη, εφόσον βέβαια στην πορεία πάρθουν και άλλα μέτρα που θα έχουν μόνο σχέση με την ανάπτυξη. Μέχρι τώρα μόνο περικοπές κάναμε. Στο τρίτο μνημόνιο, δεν το διαβάσαμε βέβαια όλο, προχθές το ψήφισαν, αλλά λίγα πράγματα που είδαμε, εδώ πλέον γίνονται αρκετές τομές. Τομές που κάποιες έπρεπε να είχαν γίνει ακόμα από τη μεταπολίτευση από το 1974. Αφήσαμε ξέφραγο όλο το οικονομικό σύστημα και τελικά οδηγηθήκαμε εδώ που οδηγηθήκαμε. Το χρέος ήταν δυσβάστατο. Δεν είχαν άλλη επιλογή, πιστεύω εγώ. Και αυτά τα μέτρα που πήραν τώρα είναι επειδή δεν είχαν άλλη επιλογή.
Κανένας πολιτικός, αλλά και άνθρωπος απλώς, δεν θέλει να στριμώχνει τους πολίτες σε αυτό το χάλι. Τώρα όντως βρισκόμαστε σε χάλι. Το να γυρίσουμε στη δραχμή, εγώ ότι καν μπορώ να το διανοηθώ καθόλου. Και πολλοί άλλοι. Τώρα αυτοί που το λένε, πιστεύω ότι δεν γνωρίζουν καλά τα πράγματα της οικονομίας. Και κάποιοι πιθανόν να σκέπτονται πονηρά. Τα τελευταία 2 χρόνια βγήκανε 50-60 πιθανόν δισεκατομμύρια. Ο αριθμός δεν είναι ξεκάθαρος πόσα χρήματα βγήκαν έξω. Αυτή τη στιγμή όμως η οικονομία της Ελλάδος έχει σοβαρή αδυναμία, γιατί δεν έχει ρευστότητα. Δεν έχουν οι τράπεζες χρήματα να κινηθούν. Και είναι οι τράπεζες που κινούν, είναι η ατμομηχανή της οικονομίας. Τι έφταξε και φτάσαμε εδώ. Είπα, η κακοδιαχείριση όλων αυτών των χρόνων. Αλλά και ένα σύστημα πολιτικό ανίκανο να χειριστεί σκληρές υποθέσεις και με μια δημόσια διοίκηση απόλυτα διαφθαρμένη. Όπου και να πήγαινε ο κόσμος, έβρισκε μπροστά του τοίχο. Έπρεπε να έχει το χέρι απλωμένο. Είτε ήταν στην υγεία, είτε ήταν στην παιδεία, με την παραπαιδεία, είτε ήταν στις πολιοδομίες, στις εφορίες κλπ. Μια απέραντη διαφθορά αντιμετώπιζες παντού. Αυτά λοιπόν μας έφτασε σε αυτό το χάλι. Απαξιώθηκαν οι παραγωγικές επενδύσεις, απαξιώθηκε η γεωργία, η κτηνοτροφία και τελικά είμαστε εδώ που είμαστε. Αλλά πιστεύω ότι η επιστροφή στη δραχμή ούτε καν πρέπει να το κουβεντιάζουμε. Τι θα γινόταν όμως εάν η Ελλάδα αποφάσιζε κάποια στιγμή να εγκαταλείψει μόνιμα ή έστω προσωρινά το ευρώ και να επιστρέψει στη δραχμή? Η επιστροφή στη δραχμή είναι μια εύκολη υπόθεση? Είναι μια δύσκολη αλλά αναγκαία επιλογή? Είναι ευκολότερη η υπόθεση ανάπτυξης της Ελλάδας μέσα από τη δραχμή? Και αν δεν επιστρέψουμε στη δραχμή, αν παραμείνουμε στο ευρώ, τι μπορούμε να περιμένουμε από αυτό το ευρωπαϊκό νόμισμα? Τι λύσεις μπορεί να μας προσφέρει το ευρώ, αν βέβαια κάνουμε και εμείς ως Έλληνες τις δικές μας προσπάθειες? Ο Νίκος Μιλιώτης, μιλώντας για το ζήτημα αυτό, ανέφερε μερικά από τα προβλήματα που θα συναντούσε η χώρα αν εγκατέλειπε το ευρώ και επέστρεφε στη δραχμή. Τέλος πάντων, εμείς οι οικονομολόγοι δεν είμαστε και σε αυτό το βάθος να ξέρουμε τα πράγματα. Αν δεν μπαίναμε τότε, το 2002 που μπήκαμε, αρχές του 2002, πιθανόν να μπαίναμε το 2005 με κάποιους καλύτερους όρους, όταν την οικονομία μας την είχαμε συμμορφώσει λίγο καλύτερα. Τότε εκτίμησε ο Σιμίτης και όλοι οι δικοί του τέλος πάντων άνθρωποι που είχε και οι οικονομολόγοι και οι οικονομικοί σύμβουλοι, τότε εκτίμησε ότι έπρεπε να μπούμε. Και μπήκαμε εκεί για να θωρακίσουμε την οικονομία μας. Γιατί αν θυμάστε παλιότερα, πολλές φορές μας βάζανε στο στόχαστρο και η Τράπεζα της Ελλάδας έπρεπε να πάρει σκληρές αποφάσεις. Και αν θυμάστε, κάποια στιγμή τα επιτόκια είχαν φτάσει μέχρι 45% για να συγκρατήσουμε το χρήμα στην Ελλάδα. Να το συγκρατήσουμε μέσα στις τράπεζες. Άρα λοιπόν βαλόταν από παντού η δραχμή. Ένα νόμισμα αδύνατο δεν μπορεί να έχει μεγάλη ανοχή. Καλά κάναμε και μπήκαμε εκεί. Δεν σεβαστήκαμε τους κανόνες που έπρεπε να τηρήσουμε από εκεί και πέρα για να παραμείνουμε ζωντανοί μέσα στο ευρώ και να μπορούμε να παίζουμε και ρόλο σοβαρό. Η Ελλάδα έχει τις υποδομές τις οικονομικές για να αντέξει μέσα στο ευρώ. Αλλά δυστυχώς οι πολιτικοί μας δεν κατάφεραν να μας κρατήσουν στα επίπεδα που έπρεπε. Πήραμε όλοι αέρα, πολυσπάταλοι όλοι, δανεισμένα τα νοικοκυριά μας όλα και χωρίς λόγο. Δανειστήκαμε και φτάσαμε σε αυτό το χάλι. Μετά μας πέρασαν όλους την αντίληψη ότι μπορούμε να ζήσουμε πλουσιότερα από αυτά που βγάζαμε. Ξοδεύουμε περισσότερα από αυτά που παρήγαμε. Αυτή πιστεύω ότι είναι η αιτία που οδηγηθήκαμε εδώ. Δεν υπήρξε ένας υπουργός οικονομικών που να μας πει την αλήθεια. Κάθε χρόνο το χρέος μας αύξανε, κάθε χρόνο πιθανόν και διπλασιαζόταν από χρόνο σε χρόνο και όμως κανένας δεν χτυπούσε το καμπανάκι ή την καμπάνα τη μεγάλη να μας ξυπνήσει και να μας πει πού πάμε. Προσοχή, να κάνουμε πίσω στα οικονομικά. Παρ' όλα αυτά ξοδεύαμε. Μέχρι την ημέρα που αρχίσαμε πλέον να καταλαβαίνουμε ότι κάτι δεν πάει καλά, εμείς δίναμε κάτι τεράστιους μισθούς σε πάρα πολλούς προύχοντες και instructors γύρω-γύρω και θυμάμαι τώρα τον διοικητή της ΣΕΡΤ. Δεν έπαιρνε 360.000. Αφού και με 60.000 μπορούσαμε να βρούμε έναν των ιδίων προσόντων και να πούμε ότι αυτοί τις επιχειρήσεις που διοικούσαν τις πήγαν καλά. Δεν τις πήγανε καλά. Γιατί όλες οι επιχειρήσεις καταχρεωμένες είναι. Με διπλάσιο προσωπικό από αυτό που χρειαζόταν και χωρίς να παράγουν υπηρεσίες για τον πολίτη.
Άρα λοιπόν και τα χρήματα που δίναμε, τα δίναμε έτσι, χωρίς ανταποδοτικά να μας αποδίδουν κάτι. Ένα τελευταίο ερώτημα. Πρακτικά, αν υποθέσουμε ότι η υπόθεση δεν πάει άλλο, η πολιτική ηγεσία, η όποια σημερινή ή αυριανή, πει ότι πάμε, επιστρέφουμε στη δραχμή, ή τέλος πάντων οι Ευρωπαίοι μας εγκαταλείψουν και πάμε ξανά στη δραχμή. Πρακτικά, τι σημαίνει αυτό? Τι θα συμβεί? Εγώ θέλω να πιστεύω ότι θα είναι κόλαση αν θα επιστρέψουμε στη δραχμή. Τώρα, άμα η οικονομία μας ήταν πιο ισχυρή, πιθανό να μην πείραζε πολύ. Αλλά όπως είναι αυτή τη στιγμή η οικονομία μας τόσο ευάλωτη σε όλες τις ξένες επιθέσεις, πιστεύω ότι δεν θα αντέξουμε καθόλου. Θα υπάρξει ένας τεράστιος πληθωρισμός από τη μια μέρα στην άλλη. Μπορεί να δούμε πληθωρισμό εποχής 40, όχι στο 44 να μην φτάσουμε, γιατί εκεί ο πληθωρισμός ήταν να φτάσουμε στα επίπεδα της Αργεντινής. Μέσα στο μήνα να διπλασιάζεται ο πληθωρισμός. Δεν θέλω να πιστεύω και ούτε μπορώ να φανταστώ. Διαβάζουμε κάτι σενάρια που μας φαίνονται ότι είναι σενάρια φαντασίας. Εγώ δεν θα ήθελα καθόλου να το σκεφτώ και δεν μπορώ να το συζητήσω κιόλας. Σκέπτομαι πολύ αρνητικά και μάλιστα ψυχοπλακώνομαι κιόλας. Πώς θα φτάσουμε στη δραχμή τώρα? Εμείς ένας όρος, άμα μας επιτεθεί σε μια μέρα, μας διέλυσε όλο το κράτος. Αντέχει η οικονομία μας τώρα να είμαστε εκτός ευρώ? Εδώ μέσα στο ευρώ κυκλονιστήκαμε. Είναι δυνατόν να πάμε στις δραχμές εδώ του 1932 ή ακόμα και του 2002, γιατί πριν το 2002 δραχμές είχαμε. Όχι, δεν μπορώ να το συζητήσω, δεν μπορώ να φανταστώ τι μπορεί να μας περιμένει. Εδώ στο ευρώ και να παλέψουμε, να πειθαρχήσουμε, να συμμορφωθούμε, να δουλέψουμε περισσότερο, να σταματήσει την πελιά, να σταματήσει η ρεμούλα, οι αρχηγοί μας, οι πολιτικοί, να στρωθούν κάτω, να αρχίσουν να δουλεύουν και να αρχίσουμε να παράγουμε, να χρηματοδοτήσουν την οικονομία. Υπάρχουν χρήματα, όχι βέβαια σαν αυτά που έλεγε ο Παπανδρέου υπάρχουν χρήματα. Υπάρχουν χρήματα από το ΕΣΠΑ που δεν μπορούμε να τα απορροφήσουμε. 4-5 χρόνια έχει το ΕΣΠΑ και εμείς απορροφήσαμε μόνο το 35 με 40% αυτή τη στιγμή. Με μια απέραντη γραφειοκρατία δεν μπορούμε να τρέξουμε γρήγορα και με μια δημόσια διοίκηση αδιάφορη πλέον και χωρίς να θέλει να παλέψει και να αγωνιστεί. Ίσως γιατί τους κόψουν και αυτούς τους μισθούς. Εν μέρει πιθανόν να έχουν δίκιο. Αλλά μόνο έτσι θα ανακάμψουμε. Και από αυτά τα χρήματα που είναι από το ΕΣΠΑ, ξέρεις ότι όσα θα πάρουμε, το 1/4 των χρημάτων άμεσα επιστρέφει στο κράτος. ΦΠΑ, φόροι, ασφαλιστικά ταμεία κλπ. Αμέσως όλα αναζωογονούνται γιατί αμέσως πέφτει χρήμα άμεσα. Χωριστά που χτυπάμε την ανεργία, δίνουμε θέσεις δουλειάς, καταστήματα, τα πάντα. Είναι το μόνο χρήμα που υπάρχει αυτή τη στιγμή, μας περιμένει στα ταμεία και εμείς αδυνατούμε να το πάρουμε. Ακόμα και εκεί ανίκανοι ήμασταν και εμείς της ελεύθερης αγοράς, αλλά και περισσότερο η πολιτική ηγεσία. Τους είδατε τώρα πώς μαλώνουν. Να ντρέπεσαι να τους παρακολουθείς στην τηλεόραση. Πολιτική ηγεσία είναι αυτή τώρα που έχουμε. Εν μέσω κρίσης. Ενώ έπρεπε να έχουμε σκυμμένο το κεφάλι κάτω και να δούμε πώς θα ξεφύγουμε από την κρίση, αυτοί κάθονται και μαλώνουν. Ποιος θα κερδίσει περισσότερα στα σημεία. Δεν είναι πολιτικό σύστημα αυτό. Και βέβαια αυτοί μας οδήγησαν εδώ. Αν είχαν πάρει μέτρα σκληρότερα από το 2000 ακόμα, να μην πω από το 80, αν είχαν πάρει από το 2000 μέτρα, σήμερα δεν ήμασταν μια χαρά. Είναι πλούσιο μέρος η Ελλάδα. Αλλά πήγαινε να ανοίξει ένα λατομείο. 10 χρόνια άδειες πρέπει να βγάζεις. Θα μιλούσα για fast track, για μια στάση. Ποια μια στάση? 25 στάσεις χρειάζεται να κάνεις παντού για να βγάλεις μια άδεια. Μικρή. Τίποτα δεν περπάτησε σωστά. Εγώ είμαι πλήρως απογοητευμένος. Το βλέπετε βέβαια και εσείς κάθε μέρα, που όλοι σε αυτήν την κοινωνία μέσα ζουν. Μια άδεια πας να καταθέσεις για να πάρεις μια άδεια από την πολεοδομία για μία αποθηκούλα και θες 6 μήνες το λιγότερο για να εγκριθεί η άδειά σου. Αυτή που έπρεπε να εγκρίνεται σε 3 μέρες μέσα. Δυστυχώς αποτύχαμε. Και αποτύχαμε όλοι μαζί. Πρώτα οι πολιτικοί και μετά εμείς οι παρακατιανοί, οι παραπίσω. Βέβαια, και εμείς που τους ψηφίζαμε φέρουμε σοβαρή ευθύνη. Μήπως είχαμε και καλύτερους όμως να ψηφίσουμε. Και όσες φορές κάναμε αλλαγή σε χειρότερους πέφταμε αντί να πάμε σε καλύτερους. Τίποτα. Εγώ τουλάχιστον είμαι απογοητευμένος από τους πολιτικούς. Παρ' όλα αυτά όμως, επειδή κρίσεις η Ελλάδα πέρασε αρκετές,
Πολλές φορές τις ξαναπέρασε, πάλι θα ανακάμψουμε σε κάποια στιγμή, αλλά τώρα πιστεύω ότι πρέπει να μπουν σε τερά θεμέλια. Οι θυσίες αυτές που κάνουμε τα τελευταία χρόνια να μην πάνε χαμές, γιατί κάνουμε θυσίες. Και αυτή η χρονιά που θα διανύσουμε τώρα, ο χειμώνας που έρχεται μπροστά μας, πιστεύω ότι θα είναι κόλαση. Αλλά πρέπει να αντέξουμε. Για να βγούμε νικητά από αυτή την υπόθεση. Αλλιώς πρέπει όμως να αλληλοβοηθηθούμε. Και η πολιτεία πρέπει να βοηθήσει, και οι δήμοι, και εμείς σαν ιδιώτες, όσοι μπορούμε πρέπει να βοηθήσουμε να σταθεί η κοινωνία στα πόδια της. Και αυτό θα συμβεί τελικά. Η Ελλάδα πάντα αλληλοβοηθιόταν. Αλλά τη βοήθεια την προσφέρουν πάντα οι χαμηλότεροι. Οι μεγάλοι στην περίοδο κρίσης πήραν τα χρήματα και τα βγάλαν έξω για να τα έχουν σε ασφάλεια. Και μέσα σε αυτούς είναι πολιτικοί, είναι αυτοί που κάνουν μεγάλους σταυρούς, οι πατριώτες μέσα σε παρένθεση, αυτοί βγάλαν τα χρήματα έξω. Εγώ και εσύ τα αφήσαμε εδώ, όσα έχουμε, τα λίγα που έχουμε, εδώ μείνανε μέσα και εδώ βρίσκονται. Και είναι αυτά που διαχειρίζονται αυτή τη στιγμή οι τράπεζες. Το μεγάλο κεφάλαιο δραπέτευσε, έφυγε. Είναι χρήματα μαύρα, αφορολόγητα κλπ. Είναι αυτά που το κράτος δεν μπόρεσε να βάλει χέρι μέσα σε παρένθεση για να τα κρατήσει εδώ και να τα δώσει στην οικονομία. Δεν υπάρχει θέμα συζήτησης, τονίζει ο Γιώργος Αθανασίου, απαντώντας στο ερώτημα για επιστροφή στη δραχμή, σημειώνοντας μάλιστα ότι παρά τις δυσκολίες η Ελλάδα μπορεί να τα καταφέρει και θα τα καταφέρει. Θεωρώ πως οι Έλληνες ως λαός έχουμε δείξει διαχρονικά ότι φτάνουμε πολλές φορές, όχι στο χείλος της καταστροφής θα έλεγα, αλλά σε πολύ δύσκολες καταστάσεις. Μέχρι στιγμής κάθε φορά έχουμε δείξει ότι έχουμε μπορέσει να ανταπεξέλθουμε σε οποιαδήποτε δυσκολία. Εκτιμώ το ίδιο θα γίνει και τώρα. Σίγουρα πρέπει να γίνουν, όπως είπα και στην αρχή, πολλά πράγματα. Καταρχήν πρέπει να αλλάξει λίγο η νοοτροπία μας. Λίγος πολύ θα πρέπει να αλλάξει η νοοτροπία μας. Θα πρέπει να αλλάξει η γενικότερη συμπεριφορά μας. Και δεν μιλάω μόνο για τον λαό, μιλάω για όλους. Από αυτούς οι οποίοι διοικούν, από αυτούς οι οποίοι ενδιαφέρονται να διοικήσουν και να εκτελέσουν έργο, μέχρι ακόμα και εμάς, οι οποίοι αποφασίζουμε για το ποιοι θα μας διοικήσουν. Θεωρώ ότι είμαστε υποχρεωμένοι να το κάνουμε, όλες οι γενιές οι οποίες αυτή τη στιγμή είμαστε στην παραγωγική διαδικασία, γιατί είμαστε υποχρεωμένοι να αφήσουμε κάτι για τις επόμενες γενιές. Τα πράγματα έχουν αλλάξει πάρα πολύ στο διεθνές επίπεδο και οφείλουμε να προσαρμοστούμε στις καινούργιες συνθήκες. Κρίνω ότι τα πράγματα είναι δύσκολα. Έτσι. Κακά τα ψέματα, είναι πασιφανές ότι τα πράγματα είναι δύσκολα. Υπάρχουν όμως οι προοπτικές και υπάρχουν οι δυνατότητες και το κλίμα να μεταστραφεί και η κατάσταση γενικότερα να αλλάξει και στην οικονομία αλλά προπαντός στην κοινωνία. Ο δρόμος είναι δύσκολος, αλλά εάν πιστέψουμε στους εαυτούς μας, υπογραμμίζει ο Σωτήρης Γκούνας, τότε ναι μεν θα αματώσουμε, αλλά μπορούμε να πάμε μπροστά. Δεν είμαστε μόνοι σε αυτόν τον κόσμο. Δεν είναι απλή υπόθεση να πάμε στην δραχμή. Δυστυχώς. Θέλω να είμαι πρακτικός και δεν θέλω να είμαι θεωρητικός. Σαφώς υποκλειστή οικονομία. Η δραχμή είναι η υπόθεση της ανάπτυξης. Μπορούμε όμως να το κάνουμε. Μας αφήνουν. Και κάτι ακόμα. Δυστυχώς οι πολιτικοί μας δεν έχουν το θάρρος αυτό. Και κάτι χειρότερο. Στην πράξη τι θα συμβεί αν πάμε στη δραχμή. Για 2 με 3 χρόνια θα έχουμε στερήσεις πάρα πολλές. Τεχνολογία, φάρμακα, διατροφή κλπ. Είναι έτοιμος ο λαός να αντέξει αυτή τη διαδικασία? Αυτό είναι το μεγάλο ερώτημα. Αν ο λαός είναι έτοιμος να αντέξει αυτή τη διαδικασία, που βέβαια θέλει και μια ορθή καθοδήγηση, τότε να πάμε στη δραχμή. Θα σας πω ένα λάθος του Παπανδρέου το μοναδικό που λέγεται κοινωνικά, το ξέρει όλη η κοινωνία. Του Γιώργου Παπανδρέου. Εάν έκανε δημοψήφισμα την επομένη των εκλογών, τα πράγματα θα είχαν πάρει διαφορετική τροπή. Το ένα και μοναδικό λάθος, η οποία άλλαξε τη ροή των πραγμάτων και ήρθαν τα μνημόνια. Όταν ενημερώθηκε ως πολιτικός αρχηγός, ως κυβερνήτης πλέον, ότι τα οικονομικά δεν είναι λεφτά έχουμε, αλλά λείπουν εκείνα και εκείνα και εκείνα, το εμπορικό ισοζύγιο, οι υποχρεώσεις δανειστικές και ούτω καθεξής, έπρεπε την επομένη
να προκηρύξει εκλογές υποτύπων δημοψηφίσματος ή υποτύπω δημοψηφίσματος εκλογές, όπως θέλετε να το πούμε. Δεν με ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Με ενδιαφέρει το πολιτικό λάθος που έγινε. Μα θα μου πείτε σήμερα οι κυβερνήτες κάνουν καλύτερα? Όχι. Χθες ο Σόιμπλε τι δήλωσε? Ότι δεν θα μας δώσουν τη δόση. Επί της ουσίας. Περιμένουν και άλλα μέτρα. Αυτά τα μέτρα συρρυκνώνουν το καταναλωτικό κοινό. Δεν μας δημιουργούν προϋποθέσεις ανάπτυξης. Είναι βέβαιο αυτό. Και έτσι αυτή τη στιγμή είμαστε εγκλωβισμένοι. Βεβαιότατα, η επόμενη μέρα είναι άγνωστη. Βρισκόμαστε στη μέση του γεγονότος αυτή τη στιγμή. Υπάρχει προοπτική? Κοιτάξτε, η προοπτική δεν πρέπει να χάνεται ποτέ. Η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Η προοπτική είναι να συνειδητοποιήσουμε, λαός και πολιτική ηγεσία, ότι πρέπει να σταθούμε στα πόδια μας. Μπορούμε. Είμαστε ο λαός που έχει τη μεγαλύτερη φιλοσοφία του κόσμου. Είμαστε ο λαός που δίδαξε τις επιστήμες, τη γνώση σε όλο τον κόσμο. Δεν είμαστε λαός που υστερούμε και βέβαια είμαστε και λαός που δεν πειθαρχούμε. Είναι βέβαιο αυτό. Έχει διτή σημασία το δεν πειθαρχούμε. Πρέπει να πειθαρχήσουμε στην διαδικασία της παραγωγής, να πιστέψουμε στους εαυτούς μας προκειμένου να αποφύγουμε τα χειρότερα. Αλλά βεβαίως για να πας στην Αθήνα για παράδειγμα, αν συζητάς πότε θα πάω στην Αθήνα, δεν θα πας ποτέ. Αν ξεκινήσεις έστω και μέσω Αλεξανδροπόλεως και να κάνεις ένα μεγάλο κύκλο, θα πας στην Αθήνα. Θα φτάσει στη δική σου Ιθάκη. Πρέπει όμως να το αποφασίσεις. Και μέχρι σήμερα δεν αποφασίζουμε τίποτα. Βεβαίως, δεν μπορούμε, και να το πούμε ευθέως, να προτιμούμε τα ξένα προϊόντα και να μην προτιμούμε τα ελληνικά προϊόντα. Είμαστε θειασότες της κατανάλωσης της δυτικής, δεν είμαστε θειασότες της κατανάλωσης της πατριωτικής. Παρατηρώ το εξής φαινόμενο στα καφενεία. Όλοι πίνουν ουίσκι. Ουδής ελληνικό κρασί. Πόσο δύσκολο είναι. Πόσο πατριώτες είμαστε. Τι είναι πατριωτισμός? Ο εθνικιστικός παραλληλισμός ή όποια άκρα διαδικασία να εντάσσουμε σε ένα κόμμα και να λέω εγώ ότι είμαι εθνικόφρονας? Όχι. Πατριωτισμός είναι του να αγαπάω την πατρίδα μου με τις δυσκολίες. Θα σας πω ένα άλλο παράδειγμα. Είμαστε όλοι ξενομανείς. Πρέπει να αγοράσουμε ξένα προϊόντα. Στην Γερμανία, αν δεν καταναλωθεί και το τελευταίο γερμανικό προϊόν, χωρίς να το λένε, το εφαρμόζουν, δεν θα πάρουν ξένο προϊόν. Ή τουλάχιστον θα το πάρουν με μέτρο. Εμείς φεύγουμε από την τόπια αγορά και πάμε στο εξωτερικό. Έχουμε τώρα και το Ιντερνετ, είναι πολύ εύκολη δουλειά, παραγγέλνουμε από το εξωτερικό πράγμα. Είναι φθηνότερα, λέει. Χωρίς να αντιλαμβανόμαστε. Και κάτι το χειρότερο. Στο παρελθόν, στις τελευταίες δεκαετίες, η ανάπτυξή μας βασίστηκε σε λανθασμένο τρόπο, σε λανθασμένα πράγματα και δημιούργησε μια σειρά από διαρθρωτικά προβλήματα. Άλλο πράγμα είναι η οικονομική κρίση και άλλο πράγμα είναι το διαρθρωτικό πρόβλημα. Η Ελλάδα έχει και τα δυο δυστυχώς. Η κρίση είναι παγκόσμια αυτή τη στιγμή, δεν είναι ελληνική. Πολλές φορές ακούω και καθηγητές πανεπιστημιακού στην τηλεόραση, ακούω και ανθρώπους πολιτικούς υπεύθυνους να λένε μη πράγματα πραγματικά. Ή εσκεμμένα ή δεν το γνωρίζουν. Η Ελλάδα έχει διαρθρωτικό πρόβλημα. Το δημοσιονομικό πρόβλημα προήλθε από την διαρθρωτικότητά μας. Δεν προήλθε από την οικονομική κρίση. Δεν πληρώναμε τους φόρους. Δεν ελέγχαμε γενικώς την παραγωγή. Είναι αυτό πρόβλημα της κρίσης. Το δημοσιονομικό έλλειμμα έχει σχέση με την κρίση. Υποβοήθησε στη συνέχεια. Διότι από τη στιγμή που η επάχθεια αυτή μεταφέρθηκε στο λαό, δημιούργησε αυτό που είπα το παράδειγμα προηγουμένως. Αποκαλύφθηκε πλέον. Αποκαλύφθηκε. Αλλά η διοίκηση. Έχουμε κομπιούτερ, έχουμε πολλούς υπαλλήλους. Είναι αλήθεια αυτό. Η διοίκηση, η δημόσια διοίκηση εννοώ, στο σύνολό της, δεν χρησιμοποιούν τα κομπιούτερ. Κατέθεσα μελέτη στην Αθήνα και δεν ξέρουν να μου την περάσουν μέσα στο πρωτόκολλο ηλεκτρονικά. Ναι, σε κεντρικό υπουργείο, δεν θέλω να αναφέρω το υπουργείο. Διότι ανέβηκα στο υπουργείο και του είπα τα δεδομένα. Δεν τολμούμε να βάλουμε το μαχαίρι στο κόκαλο. Θα απολυθούν οι υπάλληλοι. Θα απολυθούν οι υπάλληλοι. Ή τουλάχιστον δεν θα διοριστούν κοινού. Να περάσουμε μια περίοδο κρίση. Δεν μπορεί να σωρεύεται αυτό ο υδροκεφαλισμός των δημοσίων υπαλλήλων κάτω από από τα πολιτικά τραπέζια. Κάτω από την πολιτική συναλλαγή. Είμαστε σε λανθασμένο δρόμο, για να μην πω καμιά βαρύτερη λέξη.
Όλα αυτά πρέπει να διορθωθούν. Είτε μας το επιβάλλουν, και πρέπει να μας το επιβάλλουν οι Ευρωπαίοι, έναν λαό με τόσο πολιτισμό. Δεν το έκαναν οι πολιτικοί, που έπρεπε να το κάνουν. Και έπρεπε να το πιστέψει και ο λαός, που δεν το πίστεψε και ο λαός. Οι Έλληνες τα κατάφεραν και σε δυσκολότερες συνθήκες. Σε δυσκολότερες περιόδους και εποχές από ό,τι σήμερα. Επομένως μπορούν να τα καταφέρουν και τώρα, σημειώνει ο Ξενοφών Μπαραλιάκος. Εγώ είμαι, κύριε Γαλανέ, από τους αισιόδοξους και είμαι από αυτούς που πιστεύω ότι η χώρα θα τα καταφέρει. Και αν θέλετε, πρέπει να το πιστέψουμε και να το παλέψουμε όλο αυτό. Όλοι μαζί πρέπει να το κάνουμε. Όλοι μαζί ενωμένοι μπορούμε να το καταφέρουμε. Αυτή τη στιγμή το πρώτο που πρέπει να προσέξουμε είναι η κοινωνική συνοχή. Να είμαστε ενωμένοι. Οι Έλληνες τα κατάφεραν και σε δυσκολότερες συνθήκες και σε δυσκολότερα πράγματα. Και μας το έχουν αποδείξει οι προγονείς μας. Αν με ρωτάτε στο οικονομικό το κομμάτι, εγώ είμαι αισιόδοξος από την άποψη ότι υπάρχουν εργαλεία χρηματοοικονομικά αυτή τη στιγμή που βοηθάνε, που θα βοηθήσουν τη χώρα μας να ξεπεράσει αυτή τη σκόπελο. Ένα από αυτά είναι το ΕΣΠΑ. Το ΕΣΠΑ είναι ένα μεγάλο εργαλείο για τη χώρα μας. Αυτή τη στιγμή είναι γύρω στα 14,5 δισεκατομμύρια ευρώ, που είναι από το πρόγραμμα που λύγει όλο το 2017-2013 σε αυτό το πρόγραμμα, που αναμένεται να εκταμιευτεί και να έρθει στη χώρα μας. Αυτό, αν δεν τελείωνε χθες το βράδυ η ιστορία με την ψήφιση του νόμου, καταλαβαίνετε ότι θα είχαμε καθυστέρηση στην επανακεφαλοποίηση των τραπεζών, άρα μη λειτουργία του ΕΣΠΑ. Γιατί το ΕΣΠΑ δεν είναι μέσα από τις τράπεζες. Καταλαβαίνετε ότι αυτά θα αρχίσουν να ξεκλειδώνουν σιγά σιγά, άμεσα. Εγώ πιστεύω δηλαδή σε 1-2 μήνες θα αρχίσουν να λειτουργούν, θα αρχίσει η απορροφητικότητα των προγραμμάτων του ΕΣΠΑ, που θα δώσει μια τεράστια ρευστότητα στην αγορά. Εκτός αυτού, ένα σημαντικό κομμάτι, γιατί αυτή τη στιγμή όλοι πάσχουμε από ρευστότητα. Όλη η αγορά είναι γονατισμένη λόγω της έλλειψης ρευστότητας. Ένα κομμάτι της δόσης που περιμένουμε των 31,5 δισεκατομμυρίων θα πάει σε αποπληρωμή χρεών του δημοσίου προς τους ιδιώτες επιχειρηματίες, που είναι ένα μεγάλο, νομίζω είναι γύρω στα 6 δισεκατομμύρια. Καταλαβαίνετε ότι αυτά τα χρήματα, αν πέσουν άμεσα στην αγορά, στο επόμενο δίμηνο, τρίμηνο, θα αλλάξει η εικόνα. Δεν θα γιατρευτούμε, δεν θα γίνει με ένα μαγικό ραβδάκι, θα περάσουμε στη θετική εξέλιξη των αριθμών και της ευημερίας στη χώρα μας, αλλά βήμα-βήμα πιστεύω ότι θα φανεί το φως του τούνελ που όλοι περιμένουν. Εγώ το πιστεύω αυτό, πιστεύω ότι η χώρα μας θα τα καταφέρει και έχει και προοπτική και μέλλον. Η Ελλάδα, αν επιστρέψει στη δραχμή, θα περιέλθει σε πλήρη μαρασμό, ισχυρίζεται ο Ιάκωβος Μπρουσκέλης, ο οποίος μάλιστα πιστεύει ότι η χώρα, όπως έκανε πάρα πολλές φορές στο παρελθόν, έτσι και σήμερα μπορεί να αντιδράσει θετικά και να πάει μπροστά. Η Ελλάδα, κύριε Γαλανέ, έχει δείξει όλα αυτά τα χρόνια ότι στις δύσκολες στιγμές, όταν πλέον πλήττω από εχθρούς, όταν πλέον προήλθε από μια σκλαβιά 400 χρόνων από τους Τούρκους, αντέδρασε. Και αντέδρασε θετικότατα. Αντέδρασε όμως διότι βρεθήκαν άνθρωποι ικανοί, άνθρωποι οι οποίοι τολμήσανε, οι οποίοι είχαν πραγματικά μέσα τους το όνειρο και τη σκέψη ακριβώς να δημιουργήσουν και να βγάλουν την Ελλάδα από αυτό το αδιέξοδο και προσπαθήσανε. Σήμερα δυστυχώς οι πολιτικοί μας έχουν αποδειχθεί κατώτεροι των περιστάσεων. Όμως θα πω ότι μπορεί. Η Ελλάδα μπορεί, όταν είναι ενωμένη μπορεί. Όταν υπάρχει γέφυρα αλληλεγγύης μεταξύ του λαού της, όταν ξεπεράσει τα προβλήματα, όταν ξεπεράσει τη μιζέρια, όταν ξεπεράσει κάποια δυσκολία η οποία διαφαίνεται ότι υπάρχει εξαιτίας του γραφειοκρατικού συστήματος που την διέπει τόσα χρόνια, νομοσχεδίων φορολογικών τα οποία ήταν πολυδέδαλα και δεν εξυπηρετούσαν και δεν δημιουργούσαν προϋποθέσεις για να μπορέσει να αναπτυχθεί, όταν πλέον το κρατικοδίαιτο πολιτικό σύστημα αντί να δημιουργεί θετικές ενέργειες δημιουργούσε αρνητικές. Αν λοιπόν ξεπεράσουμε αυτά, κύριε Γαλανέ, αν λοιπόν βγούμε μπροστά, αν ατενίσουμε με αισιοδοξία το μέλλον, αν δημιουργήσουμε ανταγωνιστικότητα στα προϊόντα μας, αν εμείς γίνουμε περισσότερο συνετοί και υπεύθυνοι,
μπορούμε πραγματικά να αισιοδοξούμε για την επόμενη μέρα. Όμως χρειάζεται πολλή πειθαρχία, πάρα πολλή δουλειά και προπάντων να κόψουμε τα μεγάλα λόγια και τις υποσχέσεις. Πολλή δουλειά και λίγα λόγια. Στη σημερινή μας αφιτηρία φιλοξενούμε και την ιστορική μαρτυρία ενός συμπολίτη μας που έζησε στα δύσκολα χρόνια της κατοχής, που έζησε στο πετσί του το τι σημαίνει να έχει κανείς πληθωριστικά χαρτονομίσματα και να μην μπορεί ούτε να τα ανταλλάξει, ούτε να πάρει παρά ελάχιστα πράγματα, προκειμένου να εξασφαλίσει τα απολύτως απαραίτητα, ίσα-ίσα για να ζήσει, ίσα-ίσα για να μην πεθάνει. Έγινε η κατοχή, αρχίσαμε να μαζεύουν σιτάρια από την Ένωση. Ήρθαν και σε εμάς απάνω, στα χωριά. Γιατί καθόμασταν στα χωριά, πάνω Νέο Κεραμίδη, Αρωνάς κλπ. Κανονικά από εκεί. Ό,τι ήταν να πάρουν, δώσανε. Αναγκαστικά ο κόσμος πεινούσε, δεν είχε να φάει. Σχολμένος ο πατέρας μου άνοιξε μέσα αυτά τις κρεματαλάδες που έχουμε για τα καπνά, μέσα στο αυτό ανοίξαμε γούρνα και βάλαμε λαμαρινένια, έπαιρνε φτιάξαμε 1,5 τόνο από γαλβανιζέ λαμαρίνα, 1,5 τόνο σιτάρι. Για να έχουμε ρεζέρβα, γιατί αλλιώς τα υπόλοιπα πήραν ό,τι πήραν, πιο μπροστά παραδώσαμε και λίγα στην Ένωση, τα πήραν και εκείνα. Ό,τι έβρισκαν. Τρομερό. Τα χωριά λίγο πολύ είχαν τα οικοπεδάκια, κάτι φτιάχνανε και κάμια κότα και αυτά, ξέρω εγώ, σε αυτό ζούσαν. Και όσοι πολλοί το κάνανε αυτό, κρύψανε και βαρέλια, παίρνει ένα βαρέλι λαμαρινένιο, σκάβαμε το χώμα, το σκεπάζαμε, βάζαμε αυτό, ούτως ώστε να μην λερωθεί το σιτάρι. Ναι. Και βγάζαμε λίγο και αλέθαμε εδώ στους νερόμυλους, στο Νέο Κεραμίδη είχε ένα νερόμυλο εκεί, αλέθαμε λίγο και φτιάναμε ψωμί και ζούσα. Μετά άρχισε το πατατρά, καθώς συζητάμε. Έλα, ήρθε ο γαμπρός μου εδώ, ένα γαμπρό έχουμε, ας είναι αδελφή, ας είναι εδώ. Δημιούργησε μεγάλη πείνα, πάρα πολύ πείνα. Ξέρεις τι θα πει, να φουρνίζεις το ψωμί και να έρχονται από πίσω και μπαίνει ένα ψωμί, ας πάρουμε γιαγιά. Με το ζόρι, θέλεις δεν θέλεις θα το δώσει. Σε τέτοιο σημείο εκατήντησε. Πολίτες ή Γερμανοί? Ναι, σε τέτοιο σημείο κατήντησε η ζωή των ανθρώπων. Πολύ. Αλλά στα χωριά γινόταν έτσι με το κρύψιμο, με το σιτάρι και αυτό, όλοι κρύψανε και ζήσανε, βάζαν λίγο και ζήσανε. Είναι αδιανόητο, λέει ο Γιώργος Τερζόπουλος, το να φύγουμε από το ευρώ και να επιστρέψουμε στη δραχμή. Και υποστηρίζει ότι ως χώρα δεν έχουμε να κερδίσουν απολύτως τίποτα από μια τέτοια εξέλιξη. Αντίθετα, λέει, θα περιπέσουμε σε πλήρη κατάρρευση, σε δυστυχία. Τα πράγματα, λέει, είναι πολύ δύσκολα με το ευρώ, αλλά αν συνεχίσουμε να προσπαθούμε, μπορούμε να τα καταφέρουμε. Και θα τα καταφέρουμε, τονίζει. Κοιτάξτε, η Ελλάδα πέρασε πολλές κρίσεις. Είναι αλήθεια να πούμε. Πέρασε κρίσεις και χειρότερες. Μην ξεχνάμε την περίοδο της κατοχής, πόσοι άνθρωποι πεθάναν από την πείνα. Δεν μπορούμε αυτή την κρίση της κατοχής να πούμε ότι είναι ομοία με την κρίση που περνάμε τώρα. Δεν έχει καμία σχέση. Αυτή τη στιγμή μπορώ να πω ότι υπάρχουν τάξεις οι οποίες η κρίση δεν τους έχει αγγίξει καθόλου, αλλά υπάρχει και ένα κομμάτι του λαού μας που δεν έχει δουλειά, οι άνεργοι, που η κρίση τους έχει χτυπήσει άσχημα. Σίγουρα είναι δύσκολη η κατάσταση στην οποία περνάμε, αλλά εγώ είμαι σίγουρος ότι θα την ξεπεράσουμε και αυτή την κρίση. Και θα την ξεπεράσουμε γιατί έχει δυνατότητες η Ελλάδα. Φτάνει αυτές τις δυνατότητες
να μπορέσει να τις εκμεταλλευτεί. Έγινε, θα έλεγα, μία βεβαιασμένη προσπάθεια με την ένταξή μας στην ΟΝΕ. Δεν είχαμε τους μηχανισμούς εκείνους που μπορούσαν και έπρεπε να ελέγξουν τις ισοτιμίες των προϊόντων με την ένταξή μας μέσα στην ΟΝΕ. Θυμάμαι το εξής περιστατικό. 2 μέρες μπροστά από την ένταξή μας είχα πάει στον ψαρά μου να πάρω ψάρια και πήρα 1 κιλό σαρδέλες, τις οποίες πλήρωσα 200 δραχμές. 2 μέρες ύστερα από την ένταξή μας στην ΟΝΕ, στο ίδιο ψαράδικο η σαρδέλα είχε 2 ευρώ. Όλες οι στρογγυλοποιήσεις γίνανε προς τα πάνω, γιατί δεν υπήρχε μηχανισμός να ελέγξει. Εάν θα ήταν ομαλή η μετάβασή μας και τα προϊόντα διατηρούσαν τις τιμές που ήταν μπροστά από την αυτήνε, μπροστά από την ένταξή μας στην ΟΝΕ, αλλά με την ισοτιμία του ευρώ, θα ήταν τελείως διαφορετικότερα τότε τα πράγματα. Από εκεί και πέρα όμως, εγώ πιστεύω πως η Ελλάδα δεν μπορεί να μείνει έξω από την Ευρώπη. Ευρώπη χωρίς την Ελλάδα δεν μπορεί να υπάρχει. Και βλέπουμε ότι παρόλες τις παλινδρομήσεις των φίλων μας των Ευρωπαίων και τα λοιπά, το έχουν πλέον συνειδητοποιήσει ότι η Ελλάδα πρέπει να παραμείνει. Και θα υπάρξουν και άλλα προγράμματα τα οποία θα βοηθήσουν να μειωθεί το χρέος της Ελλάδος, για να μπορέσουν να πάρουν κάποια χρήματα πίσω σε αυτούς που χρωστάμε. Φίλες τηλεθεάτριες, φίλοι τηλεθεατές, από την αφετηρία αυτής της παρουσίασης και μέσα από μια διαδρομή δηλώσεων για το ευρώ και τη δραχμή, φτάσαμε στο τέρμα της εκπομπής μας. Επανάληψη της εκπομπής αυτής θα μεταδοθεί τούτη την Κυριακή 18 Νοεμβρίου στη 1 το μεσημέρι. Και την άλλη Παρασκευή, 23 Νοεμβρίου, θα είμαστε και πάλι μαζί εδώ, στο όχημα της Εγνατίας Τηλεόρασης, για ένα ακόμα ταξίδι με ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα. Συνεπιβάτες, οι καλεσμένοι μας, αλλά θέλω να πιστεύω και όλοι εσείς που παρακολουθήσατε τη σημερινή εκπομπή, καθώς και άλλοι που θα θελήσουν στην πορεία της διαδρομής να γίνουν συνεπιβάτες μας. Να είστε πάντα καλά. Γεια σας.